Because you know I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass. Ο Ουγγαρέζος χαίρεται και το καταλαβαίνω. Εσύ γιατί χαίρεσαι? Γιατί το Ουγγαρέζος. Α, οπότε είναι μεταδοτικό. Έτσι. Βασίλης Καράς, σήμερα ξεκινάει στο Ένατρο μαζί με τον Στέλιο Ρόκο, τον Τάκη Ζαχαράτο, την Αμαριλίδα και πλούσιο καλλιτεχνικό πρόγραμμα. Το οποίο έχει επιμεληθεί ο ίδιος από την αρχή μέχρι το τέλος. Ζήτησε στην πρόβα να δει από τις πρώτες κοπέλες που βγαίνουν μέχρι το τέλος. Να το δει όλο. Ο Βασίλης Καράς. Και εσύ ήσουν δίπλα του βοηθός του, τι του έλεγες? Τη γνώμη σου. Όχι. Μας έδωσε μία συνέντευξη για το Μέγκα με Μία, για όλους εσάς και εσάς που μας βλέπετε. Μεγάλη μας χαρά και μεγάλη μας τιμή. Και δει για μένα που τον θαυμάζω. Και εκεί κατάλαβα και τη Χριστίνα, γιατί το είχαμε συζητήσει. Ότι όταν έχεις το θάρρος ή τον θαυμάζεις έναν άνθρωπο που. Τι θες να πει, ότι ο Καράς σε θαυμάζει? Εγώ τον θαυμάζω. Είναι λίγο δύσκολο να πάρεις συνέντευξη από έναν άνθρωπο που θαυμάζει τόσο πολύ. Τι του πήρες, κάτι για το βράδυ που θα πάει σπίτι του? Ένα σακάκι. Αλλά μας μίλησε σε μία εκβαθέων συνέντευξη. Θέλω να πιστεύω. Πόσα μέτρα βάθος ήταν, γιατί. Είναι απίθυμενο. Ακούγεται με έκο. Αρκετά, αλλά το φτιάξαμε στο μοντάζ με τη Μάγδα μας. Ωραία, ωραία. Βασίλης Καράς, λίγες ώρες πριν την απόψινή πρεμιέρα, μιλάει αποκλειστικά στο Μέγα με Μία και τον ένα, τον μοναδικό αναβάλλητο, Δημήτρη Ουγγαρέζο. Καλησπέρα και καλή βραδιά. Η πιο δύσκολη εισαγωγή. Σκεφτόμουν στο αμάξι πώς να ξεκινήσω. Ο καλύτερος τρόπος που βρήκα ήταν να σας πω μια φράση που μου λέει κάθε φορά που τον βλέπω. Πιτσιρίκο, την μπάλα χαμηλά. Εδώ στο Ένατρον, Βασίλη, καλώς σε βρίσκουμε. Καλώς σας βρήκα. Θέλω να ξεκινήσω με την εξής ερώτηση. Πώς αισθάνεσαι, γιατί το σκεφτόμουν γι' αυτό, που σε αποκαλούν όλοι άρχοντα? Είναι όμορφα. Πώς αισθάνομαι? Ξεκινάμε. Δεν με βρίζω. Σωστό. Ξεκινάμε εδώ στο Ένατρο λοιπόν. Έχεις άγχος? Χωρίς άγχος δεν πάει καμιά δουλειά μπροστά. Έχω μόνο ένα ελάττωμα. Να αγαπάω τα λάθος άτομα. Είναι εύκολο σε αυτό το χώρο να κάνεις φιλίες? Είναι εύκολο σε αυτό το χώρο. Υπάρχουν αυθεντικοί άνθρωποι, Βασίλη, σε αυτό το χώρο? Δεν υπάρχουν, μωρέ, πάντα υπάρχουν αυθεντικοί άνθρωποι. Είναι κρυμμένοι. Κρύβονται. Γιατί τους κατάπιει το σύστημα. Τους καταπίνει. Γίνονται, υποχρεωτικά γίνονται ένα με το σύστημα, με αυτό που πρέπει να είσαι, όχι με αυτό που είσαι. Εσύ έχεις φιλήσει το χώρο αυτό? Το δοκίμασα και δεν μου άρεσε. Δεν μπόρεσα να πω σε αυτό το σύστημα. Και πιστεύω ότι όποιος είναι αυτός που είναι, τίποτα παραπάνω ή τίποτα λιγότερο, μάλλον λιγότερο λίγο να είναι, για να έχει περιθώριο να το παίξει κιόλα. Σήμερα πρέπει να είσαι αυτός που είσαι. Με λένε Βασίλη, μεγάλωσα εκεί και είμαι αυτός που είμαι. Από εδώ και πέρα τώρα, τι, ανεβαίνεις στη σκηνή και λες τα τραγούδια σου. Όποιος πρόλαβε και σ' αγάπησε, αγόρι μου, τελείωσε, τι να κάνω. Θα μου κλείσεις το σπίτι, με έχεις κάνει αλήτη. Θα μου βάλεις φωτιά, γι' αυτό κάτσε καλά. Πες μου ένα περιστατικό από τα άσχημα χρόνια που θυμάσαι και ένα από τα καλά. Ένα έτσι που είπες. Εγώ δεν έχω να έχω να λέω ώρες περιστατικά από τα άσχημα χρόνια και ώρες από τα καλά. Και μέρες από τα καλά. Λοιπόν, έχει τύχει, ας πούμε, να φύγω από το μαγαζί 11 χιλιόμετρα να πάω με τα πόδια, δεν πληρωθήκαμε. Λοιπόν, να κλάψεις, τι να πεις για τον εαυτό σου, ότι... Μήπως κάνω λάθος δουλειά? Καλά, πολλές φορές την παράτησα. Αρκετές φορές είπαμε όχι. Είχες μπαρκάρει στην αρχή. Τι? Είχες μπαρκάρει, είναι αλήθεια αυτό? Όχι, δεν είχα μπαρκάρει. Είχα κάνει φυλάδι, δεν μπαρκάρει. Λοιπόν, 11 χιλιόμετρα με τα πόδια. Δεν είναι δύσκολο. Δεν τελειώνουν. Και δυστυχώ. 11 χιλιόμετρα δεν είναι λίγα. Λοιπόν, ξαφνικά μπήκαμε στα παλάτια, μπήκαμε, ξέρω εγώ που μπήκαμε και ήταν όλα όμορφα. Σήμερα όμως τα πράγματα δεν είναι τόσο εύκολα για κανέναν πια. Για κανέναν πια. Για κανέναν. Βασίλε. Πολλοί πλούσιοι σε μια νύχτα γίνουν φτωχοί και πολλοί φτωχοί γίνουν φτωχότεροι. Τα νέα μας λοιπόν δεν είναι τόσο ευχάριστα. Η δουλειά μας έχει τελειώσει βασικά.
Όποιος καταφέρει και τραγουδάει μια φορά την εβδομάδα κάπου να παίρνει ένα μυροκάβαντα συντήρη την οικογένειά του, νομίζω να κάνει το σταυρό του. Για μπορώ αν αισθάνεσαι τύψεις, για μπορώ αν αισθάνεσαι τύψεις, όταν πας ξένα χέρια να αγγίξεις, όταν πας ξένα χέρια να αγγίξεις. Εσύ είσαι επιχειρηματίας τώρα και θες να φτιάξεις ένα σχήμα, να πάει καλά. Ποιους παίρνεις? Να πάει καλά όμως, να βγάλουμε λεφτά. Δύο μέρες, δύο μέρες. Μην πούμε μέσα. Δεν θα έκανα μαγαζί σένα. Όχι. Είσαι ένας άνθρωπος που έχεις βοηθήσει πάρα πολύ τον Έλληνα να σταθεί στα πόδια του. Με το δικό σου τρόπο. Ο καθένας λοιπόν να ζει το χρέος του. Θέλω να πιστεύω ότι δεν είμαι απλός Έλληνας, είμαι Ελληνάρα. Με κεφαλαία γράμματα. Πιστεύω στη χώρα μου, τη λατρεύω τη χώρα μου. Κρατάω τη σημαία ψηλά που πάω και όποιος το κατάλαβε αυτό, ούτε με νοιάζει. Θα την κρατάω πάντα εδώ στον νόμο και ας είναι πληγωμένος όμως μου από τη χώρα μου. Έλα να λέγω σε την ιστορία για να μάθεις αντό και σαν παιδείας. Το ξέρεις, Βασίλη, ότι έχεις ανθρώπους που είναι πιστοί σε σένα. Το ξέρεις ότι έχεις μουτζαχεντίν. Το έχεις αυτό υπόψη σου. Αυτό που κοιτάς κάτω, αυτό είναι νομίζω όλη η φάση Βασίλης Καράς είναι αυτό. Όταν σου λέω τέτοια πράγματα και κοιτάς κάτω. Εν πάση περιπτώσει, θέλω λίγο να μου πεις για στιγμές λατρείας, είτε από γυναίκες είτε από άντρες. Κάτι που σου έχει μείνει. Νομίζω ότι δεν έχουμε να κρύψουμε τίποτα. Τα έχει δείξει πάρα πολλές φορές και η τηλεόραση και σήμερα με τα μέσα ενημέρωση που έχουμε επικοινωνίες όλοι. Τίποτα κρυφό δεν έχει μείνει πια. Ότι σου φέρνουν αποσφαχτά, λες και είναι γιατρός, παιδιά. Λες και είναι γιατρός μες στο καμαρίνι, του φέρνει ο καθένας ό,τι μπορεί για να του δείξει την ευγνωμοσύνη του για τα συναισθήματα που τον έχει κάνει να νιώσει. Εγώ τώρα μαζεύω λοιπόν, κάνω μια ενέργεια και μαζεύω όλα τα τατού που έχουν κάνει. Θέλω να τα κάνω ένα βιβλίο αυτά, δηλαδή. Τα οποία είναι άπειρα. Εξής το έχουν φτιάξει και φάρμακα. Χάπι, Καράς Βασίλ. Έχουν φτιάξει χάπι. Στο δείξω. Καράς Βασίλ. Των 500. Θα σου το δείξω. Λοιπόν, όσο για το θέμα της λατρείας που είπες, αυτό το πράγμα με κρατάει στη δουλειά μου περισσότερο από ό,τι περίμενα. Επειδή μου δεν είναι κουράγιο, μου δεν είναι ψυχή να συνεχίσω. Πολλοί άντρες πάντα άκουγαν καρά και ρήμους η ψυχή τους. Τώρα είναι η περίεργη κατάσταση. Σου λέει οι γυναίκες λένε δεν υπάρχουν άντρες. Οι άντρες σου λέει με έχει λίγο και με υποτιμά. Και έχουν αλλάξει αυτά. Είναι οι γυναίκες δεν υπάρχουν άντρες. Έτσι λέει. Δεν το ακούσε αυτό. Αμέσως θα πω. Σοβαρά. Το λένε. Η αλήθεια είναι αυτή. Στο σύγχρονο Έλληνα καψούρι, τι έχει να πει. Να παραμένει καψούρης. Λοιπόν, αυτό δίνει ζωή ρε παιδιά, η καψούρα δίνει ζωή. Τι λέτε τώρα. Τι αισθάνεσαι για μένα, τι αξίζω εγώ για σένα, νιώθουμε άραγε το ίδιο, ή εσύ κάτι πιο λίγο. Βασίλη, εσένα ο φάρος σου είναι η οικογένειά σου. Πάντα θα είναι. Ποιο είναι το βασικό χαρακτηριστικό έτσι της Χριστίνας? Όταν ανοίξεις το σπίτι να μιλήσεις ένα πρόσωπο σκύθροπο, να βλέπεις ένα πρόσωπο χαμογελαστό να σε περιμένει και να σε ρωτάει πώς πέρασες. Όχι τι έκανες. Πολύ σημαντικό. Την Ειρήνη θα την άφηνες να ασχοληθεί με το τραγούδι αν το ζητούσε? Δεν έχεις πρόβλημα. Τα νέα παιδιά μπορεί να βάλει κανείς ολοφράγματα. Αλήθεια αυτό. Όταν στερείς κάτι από κάποιον, το σκοτώνεις. Εσύ τι έχεις στερηθεί, Βασίλη, μέχρι σήμερα, για να φτάσεις ως εδώ? Ό,τι και να στερήθηκα πάρα πολλά πράγματα στη ζωή μου. Μου τα έχει δώσει ο Θεός διπλά. Έχεις σκεφτεί ποτέ να τα παρατήσεις? Κάποτε θα γίνει. Να κάνει δεμένη αιώνια στη σκηνή επάνω. Αλλά δυστυχώς από το μικρόβιο που έχει ο καλλιτέχνης πεθαίνει πάνω στη σκηνή, παιδιά, έτσι. Αλλά καλό είναι να μην σε δουν να πεθαίνεις πάνω στη σκηνή. Σε ευχαριστώ. Ένα τελευταίο. Θα μου δουν να μου πεις έτσι ένα τραγούδι
που όταν το ερμηνεύεις, πάντα ένα χτυποκάρδιο νιώθεις. Ένα που να σε συγκινεί ακόμη. Από το πρώτο μέχρι το τελευταίο. Από το καταγραφίζει από το. Είναι τόσα πολλά τα τραγούδια που ερμηνεύω και δακρύζω μέσα μου. Μου θυμίζουν ωραία χρόνια. Ωραίες στιγμές. Ωραίους ανθρώπους που χαθήκανε. Και τα χρόνια όταν παίρνεις το μικρόφωνο και τραγουδάς και κλείνεις τα μάτια, δεν είσαι στο χώρο που σε βλέπουν. Έχεις κάνει ένα δικό σου παλατάκι μέσα, ένα δικό σου βασίλειο που τραγουδάς. Τραγουδάς το δικό σου κόσμο. Όταν έχεις κλειστά τα μάτια. Κι άνθρωπο να μην έχει, εσύ γεμάτος. Είναι δύσκολο να το ερμηνεύσω λοιπόν. Πολύ πάρα πολλά τα τραγούδια που μου κάνουν και δακρύζουν μέσα μου. Και όχι κάθε βράδυ βέβαια, έτσι δεν είμαστε και. Είναι ωραίες βραδιές που έρχονται μέσα στους αναμνήσεις και διάφορα που έχει ζήσει. Που πραγματικά σε κάνουν να δακρύζει, να συγκινήσει. Και οι μέρες που έρχονται είναι όμορφες τώρα, τους εννιάτικες, θα μπορέσουμε να βοηθάμε τους συνανθρώπους μας να χαμογελάσουν κι αυτοί. Ό,τι μπορούμε όλοι μας να κάνουμε, να το κάνουμε γρήγορα. Αυτές τις άγιες μέρες να περάσει ο κόσμος λίγο με ένα μικρό χαμόγελο. Το έχουμε μέσα μας εμείς οι Έλληνες, μπορούμε να βοηθήσουμε τους ανθρώπους μας, τους συνανθρώπους μας. Δημήτρη, χανόμενε. Για να κλείσω όπως ξεκίνησα, νομίζω ότι τώρα καταλάβατε τι σημαίνει άρχοντας. Με μία λέξη είναι αυτός που είναι ταπεινός μέσα στο μεγαλείο του. Βασίλης Καράς, ευχαριστούμε πολύ, Βασίλη. Επιλογή μου. Μπράβο, μπράβο, Δημήτρη, συγχαρητήρια. Γιατί σου είπες στο τέλος, Δημήτρη, χάνομαι. Είναι ένα τραγούδι που έχει γράψει. Εσένα. Μη χάνω μετά τη συνέντευξη αυτή. Χάνω μετά. Σβήνω. Είναι ένα τραγούδι που γράψει για ένα φίλο του που έχει χαθεί και κάθε φορά που το ερμηνεύει συγκινείται. Πάντως άρχοντας, πραγματικά. Αλλά είναι μοναδικός πάντως όταν βγαίνει στο μαγαζί, κάθε φορά σε όποια μαγαζιά είναι, αυτό που γίνεται από κάτω με τις κόρνες, δηλαδή λες και είναι διαδήλωση πορτηγαζίδων, πανό, αναρτούν οι φαν του. Πανικός. Πιστεύω το ίδιο θα γίνει και σήμερα. Είναι πάρα πολύ αληθινός. Και έχει και τη φωνή με τα ντεσιμπέλ αυτά, παιδιά, που είναι βαράει πάρα πολύ δυνατά. Και έχει μπει και πολλά τραγούδια, παιδιά. Έχει πολλά σουξέ από το ξεκίνημά του μέχρι σήμερα. Λέει συνέχεια επιτυχίες. Δηλαδή, και δεν πιστεύω ότι χωράνε όλα στο πρόγραμμα. Και δεν έχει πει και κάποια. Τα έχει απορρίψει που τα είχαν προτείνει να τα πει εκείνος, όπως είναι το παλιό μου παλτό του Δάντη και ο Αϊτός. Σπαγιανάκι. Γιατί δεν θέλω να τα πω. Και έγιναν επιτυχίες. Και του λέει ο Ρόκος, πάλι καλά που δεν τα πει, θα μας έβρισκε. Κακό που θα μας έβρισκε, του λέω με τα λύσεις και αυτά. Μάλιστα. Λοιπόν, να ευχηθούμε καλή επιτυχία στο Βασίλη Καρά και στους υπόλοιπους συντελεστές, τις είπαμε και πριν, Στέλιο Ρόκο, Μαρελής και Τάκη Ζαχαράτο. Να ασκήσουνε... Καλή επιτυχία, να έχουν καλό χειμώνα. Πάμε όμως να δούμε εμείς την μας περιμένει το Σαββατοκύριακο.